Νιάρα, νιάρα, νιάρα. Νιάρα. Πεινάω, θέλω να φάω. Το μουνί της μάνας σας, θέλω φαγητό. Θα σας φάω όλους. Νιάρα. Ωχ, μου έχει φύγει ο κόλος, δεν το κουβαλάω αυτό το μπουρδέλο. Έλα ρε μαλάκα λίγο ακόμα και θα το πιάσεις. Το μπουρδέλο, αμάν. Σιγά ρε πούστη, το πόδι μου. Νιάρα, νιάρα. Έλα μαλάκα, είναι στενά. Πού είναι ρε μαλάκα, θέλω να χιώσω. Πού είναι το τουαλέτα. Πω. Έλα λίγο ακόμα, χρυσιά μου. Μου έχει φύγει ο κόλος. Έτσι το ανοίγω το φύλλο, έτσι το ανοίγω το φύλλο. Θα δείξει μια από πίσω ρε μπάσταρδε. Αχ, το καρδρόνι. Καλέ, πιάσε το καρδρόνι. Λοιπόν, είχα ανάλβει για σακάκι δίπλα στο καπούτο και το είχα κρεμάσει εκεί πέρα, ποιος μου το πήρε. Καλέ, εγώ το πήρα, κρύωνε το βράδυ. Μου είσαι μάνας. Και εδώ βλέπουμε τον κήπο που έρχονται τα ζευγαράκια και πηδιούνται πάνω στα καρότσια. Εμείς δεν γεμίζουμε με άμμο, τα έχουμε για κρεβάτια. Εκεί το σπιτάκι είναι το σπιτάκι των οργείων. Πηγαίνουμε κάθε βράδυ όταν έχει πανσέλινο. Πάνε από εκεί 5 άτομα Και συνεννοούμαστε και... καταλάβαμε και γαμιούνται μεταξύ τους, μάλιστα. Εκεί πάνω στο λεωφάκι σας γαμάγανε, ναι. Ναι, αλλά πίσω από τα σειρματοπλέγματα μας κατάλαβα τι πουστάρα είστε. Μα πώς τολμάτε. Το μπούστι να πούμε, τον έχω όλη μέρα και δουλεύει να πούμε δουλειά δεν κάνει, τον απολύσει τον μπάσταρδο, κολόπεδο είναι. Άσο, γιατί έχω κάτι της αντίλασης τώρα, να πάω και το χώσω μία να πούμε, ξαπλώσω κάτω. Μπούστι. Δεν μπορώ να φανταστώ, σε αυτό το δέντρο κρεμιότανε τα κλαδιά και πηδιόντουσαν. Ωραία, πούστι πάλι να μου, που είναι τα μαλακισμένα να μου, άντε. Το βουνί της μάνας που μου κάνεις εμένα έτσι, βάλε φάγια, σ' αρέσει αυτό, το τρως. Όχι ρε μαλάκα, αυτό να το βάλεις στον κόλο σου. Κοίτα να δεις αχαριστία, όλη μέρα σε ταΐζω, μουνόπανο, έχεις και παράπονο. Δεν θα ανοίξω την πόρτα ρε μαλάκα, θα δεις τι θα πάθεις. Νιάρο. Μου πέσε βαρύ το φαγητό. Ας ρίξω ένα χέσιμο. Μου έχουν ρίξει τα χτίρια να πούμε αυτά τα μαλακισμένα. Κάθε μέρα το ίδιο πράγμα. Στράγους καμιά φόλα. Ποιον είπες έτσι γύρω, νιάρο. Θα σγαμίσω. Ο Βίκτορας. Από εκεί που βλέπετε. Έλα ρε μαλακισμένο. Και τώρα βλέπουμε κυρίες και κύριοι. Αυτή ήταν η εκπομπή μας. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.